Κύριε, η τελευταία πραγματικά σημαντική είδηση για το 2005 που αντικατοπτρίζει πλήρως το ελληνικό μεγαλείο είναι η χαμένη ύποπτη γαλοπούλα μιας ανύπαρτης πανδημίας. Μόνη της τη στείλαμε. Ταξίδευε εγκόγνητο για το Λονδίνο. Στείλαμε τη γαλοπούλα μόνη της να πάει στο Λονδίνο. Θα σας εξηγήσω. Εμείς την παρακολουθούσαμε από τη δωροφόρο. Ήμασταν όλοι στο γραφείο μου και την παρακολουθούσαμε. Να, έχω και το βίντεο μαζί μου. Εδώ την παρακολουθούμε όπως ξεκινάει από την Αθήνα. Εδώ περνάει από την όμορφη Ρώμη. Και εδώ τη βρίσκουμε στο Παρίσι, που εδώ τη χάσαμε κιόλας. Ένα φοβερό. Χάθηκε το στίγμα της. Και δεν μου λέτε, κύριε Μπασιάκο, γιατί δεν την σημαδέψατε, δεν την μαρκάρατε τουλάχιστον για να ξέρετε και ποια είναι. Να μαρκάρω εγώ την γαλοπούλα? Τι είμαι, αμυντικός μπασκετμπολίστας? Υπουργός είμαι, κύριε μου. Man to man θα παίζω με τις γαλοπούλες. Σας παρακαλώ. Όταν λέω να τη μαρκάρετε, να την σημαδέψετε, κύριε Μπασιάκο. Αυτός τώρα ποιος είναι? Αυτός είναι ο εισαγγελέας του Αριού Πάγου, ο οποίος παρενέβη στο θέμα βέβαια. Και ψάχνει να βρει τώρα την άλλη γαλοπούλα. Και με συγχωρείτε, διότι πρέπει να τον βοηθήσω. Έτσι, γεια σας. Κύριε εισαγγελέα, πρέπει να πήγε από εκεί η γαλοπούλα. Ακολουθήστε με. Πουλ. Χάσαμε και τη γαλοπούλα. Τι? Χάσαμε τη γαλοπούλα? Πού? Στο δρόμο για το Λονδίνο. Στείλαμε, παιδάκι μου, τη γαλοπούλα στο Λονδίνο. Μάλιστα, Πρόεδρε, για εξετάσεις. Εξετάσεις? Τι, μεταπτυχιακό? Τι μεταπτυχιακό, Πρόεδρε, γαλοπούλα? Για εξετάσεις, να δούμε αν έχει τον ιό των πτηνών και την χάσαμε στο δρόμο. Και τώρα πώς θα τη βρούμε? Πού?